Τούμπες μας κάνει, έλα ρε. Πω. Θα το στείλουμε στο Ινστιτούτο. Όχι πάνω μας. Θα μας χτυπήσει. Κοίτα ρε παιδιά, παίζει ρε παιδιά μαζί μας ρε. Ναι. Μας εκείταζε τώρα, ναι. Εντάξει. Κύκλους μας κάνει, άστην. Ωραία μαλάκα τρέλα, το έχεις ξαναδεί αυτό. Ποτέ. Είπα του Βασιλείου ο Μπίρπιλας, με πήρε του λέω το κοίτος και βγήκε να το δει, μπορεί να το δούνε. Από πού Λοιπόν Μαριό, καλά θα πάει. Έλα, άμα βλέπω τη βάρκα. Έλα, πάμε. Για πήγαινε και μια δίπλα της τελευταία καλά και δίπλα της. Μην ανοίγεις να του είναι αυτό, ναι. Έλα μωρέ. Και κοντά της πάρω μια καθαρή. Έλα, δίπλα στο φυσιτήρα στα 5 μέτρα είμαστε. Μπορείς να πάρεις το φραζί γιατί το παξιμάδι δεν μπορώ να τον βρω. Είμαι πες έξω από το Μεσοχώρι, ενδιάμεσα Μεσοχώρι Όλυμπο. Μάλλον μόνο Μεσοχώρι είμαι και είμαι στα 5 μέτρα από ένα φυσιτήρα και μας παίζει. Κάνει βόλτες γύρω από το σκάφος. Είναι γύρω στα 8,5 μέτρα. Είναι πιο μεγάλος από εμάς, είναι δίπλα μας, έχουμε τραβήξει πάρα πολλές φωτογραφίες. Και βίντεο. Έχει τραβήξει ο Νικήτας και βίντεο ο Νίκος. Είμαστε πολύ ευτυχισμένοι που το είδαμε και τώρα τραβάμε για βόρεια. Έλα. Καλά. Έλα. Πήγαινε. Να με πάρει, δώσ' του. Τώρα. Είναι παραπάνω από αυτό. Είναι κάπου στα 10. Στα 3 είμαι τώρα. Στα 3 είμαι, στα 3. Πλησίασα όσο πιο πολύ γίνεται. Είμαι στα 3 μέτρα. Όχι πιο πολύ παιδιά, όχι πιο πολύ, εντάξει. Έλα, παίξε ακόμα λίγο, παίξε λίγο. Έλα, παίξε. Μπράβο σου. Μπράβο. Νάντι. Κατάδυση, παιδιά. Αυτό είναι κατάδυση, παιδιά. Για μην ξαναστρέψει πάνω μας. Άντι, από πίσω μας θα βγει, από πίσω μας. Πρόσεχε, Νίκο. Δίπλα μας. Νίκο, κάνε μπρος, Νίκο. Και τι έκαμε μπροστά,